Γεια σας παιδιά, Σάββατο σήμερα. Οι περισσότεροι πήγατε στην παραλία, καλά να περάσετε. Άλλοι πρέπει να δουλεύουν τώρα, υπομονή σε αυτούς που δουλεύουν, ειδικά εστίαση. Ευχαριστούμε που μας εξυπηρετείτε, δύσκολη δουλειά, υπομονή. Αυτό που να έλεγα σήμερα είναι ότι είναι καλή δουλειά και εγώ μπήκα στο συγκεκριμένο τρυπάκι να σκέφτομαι δουλειά. Καταλαβαίνω δύσκολη η καιρή, όλοι προσπαθούν για το καλύτερο, αλλά καλά κάποτε είναι και ξεκούραση, δηλαδή είναι ok να κάτσεις σπίτι να ξεκουραστείς ένα Σαββατό. Δεν είναι ανάγκη κάθε εβδομάδα να βγαίνεις να πίνεις ποτά, να ξενυχτάζεις ή οτιδήποτε. Δώσε λίγο χρόνο στον εαυτό σου να ξεκουραστεί, να ανασάνει τις δουλειές. Αυτό, δηλαδή συνέχεια.